Φίλες και φίλοι, ο κανένας σας εύχεται καλή ημέρη και ήρεμη ροή. Είναι η εκπομπή με την επωνυμία «Φως στις νοητικές παραπλανήσεις». Επίσης, το δεύτερο σκέλος πάντα μας μιλάει για το φως που κρύβεται πέρα από τις διαστάσεις της διάνοιας και του νου. Πέρα δηλαδή από το χώρο και το χρόνο, και απευθύνεται συνήθως στους μεγάλους δασκάλους που πάτησαν το πόδι τους απάνω στον πλανήτη ανά τους αιώνες. Από εκεί πέρα βέβαια το δεύτερο σκέλος δεν είναι λόγια τα οποία έχει εκφράσει, έχει πει, έχει βιώσει ο Δημήτρης, ο Χριστοφίδης ή ο κανένας κατά το ψευδόνυμο. Είναι απόψεις των διδασκάλων τις οποίες μοιράζονται μαζί μας. Η εκπομπή αυτή βέβαια έχω πει δεκάδες φορές ότι είναι δημοσιογραφική. Δεν είναι πνευματική. Άρα λοιπόν ο Μιλών κάνει έρευνα, προσπαθεί αυτή την έρευνα να την επεξεργαστεί μέσα στο μυαλό του, την κάνει πράξη αυτή την έρευνα και βλέπει τα αποτελέσματα και τα αποδίδει. Ουσιαστικά η εκπομπή αυτή είναι κριτική, είναι δημοσιογραφική. Δεν έχει σχέση με την πνευματικότητα. Εκείνο που έχει τονίσει επανειλημμένος ο Μιλών είναι ότι αυτή η εκπομπή δεν ανακατεύεται με τα πολιτικά δρόμενα. Γι' αυτό σας παρακαλώ πάρα πολύ, μη μου σκοτίζετε το μυαλό με τις πολιτικές σας απόψεις. Κρατήστε τις για τον εαυτό σας ή συζητήστε τις με τους ομοίους σας, με τους ανθρώπους οι οποίοι ανακατεύονται με την πολιτική. Επίσης αυτή η εκπομπή δεν θέλει να αλλάξει τον κόσμο. Δεν μάχεται να φτιάξει τον κόσμο. Μάχεται να ενημερώσει απλά έναν άνθρωπο ή και δεκάδες ανθρώπους ή και εκατοντάδες ανθρώπους, να τους ενημερώσει πάνω σε θέματα συγκριτικής ως προς την πνευματική του πρόοδο. Τίποτα παραπάνω. Δεν υπενήσωμαι ή δεν είπα ποτέ, αν θέλετε, ότι είμαι δάσκαλος. Μακριά από μένα αυτή η βαριά κουβέντα, αυτή η λέξη. Όταν θα χρειαστεί να βοηθήσω έναν άνθρωπο, να μιλήσω μαζί του, προκειμένου να ξεμπλοκάρει τον εαυτό του, αυτό μην το θεωρήσετε διδασκαλία. Είναι το βίωμα το οποίο ξέμπλεξε κατά κάποιο τρόπο εμένα μέχρι ένα ορισμένο σημείο. Γιατί πάρα πολλοί άνθρωποι λένε μπορεί και να εξαπατάσει με αυτό που κάνεις. Δεν αντιλέγω. Σε αυτή τη φάση όμως δεν ανέχομαι από κανέναν υποδείξεις. Δεν κριτικάρω κανέναν όταν δεν με κριτικάρει. Αν θα με κριτικάρει θα έχει κριτική, δημοσιογραφική κριτική, όχι κριτική από κακία. Να ευχαριστήσω λοιπόν όλους αυτούς τους φίλους και τις φίλες που θέλουν το καλό το δικό μου, αλλά θα τους παρακαλέσω να μείνουν στην άκρη, να κρατήσουν τις ιδέες τους για τον εαυτό τους. Τις ιδέες που ανακάλυψα τις μοιράζομαι με ανθρώπους που ενδιαφέρονται για αυτές τις ιδέες. Ούτε θέση στα κοινωνικά λοιπόν δρόμενα έχει αυτή η εκπομπή, παρά το ότι ο Μιλών μπορεί να έχει κάποια θέση στα κοινωνικά δρόμενα. Δηλαδή να αφιερώνει ένα κομμάτι του εαυτού του για τις ψυχούλες αυτές που χρειάζονται αυτού του είδους την ανάγκη. Τίποτα παραπάνω. Δεν μάχεται λοιπόν αυτή η εκπομπή να αλλάξει τον κόσμο, να έχει δράση απάνω στα πολιτικά δρόμενα ή ακόμα θέλετε και στα θρησκευτικά δρόμενα. Δεν του καίγεται του ομιλούντος καρφί για αυτά τα πράγματα. Κάποτε έλεγα ότι αυτή η εκπομπή ίσως ψάχνει για έναν στους χίλιους ή για έναν στους 10.000 ή για έναν στους 100.000. Πραγματικά είναι εξαιρετικά δύσκολο κάποιος να κατανοήσει αυτού του είδους την εκπομπή. Δεν είναι κατανοητή από τους ανθρώπους που έχουν τις 9 τις τρύπες ανοιχτές και μάχονται να πέσουν με το κεφάλι στο βούρκο. Δεν έχει τέτοια σχέση αυτή η εκπομπή. Αυτή η εκπομπή σας μιλάει ότι μέσα από τις έρευνες του κανένα σας λέει ότι το ανωδικό και πνευματικό ταξίδι ξεκινάει από το τρίτο μάτι. Κατά καιρούς βέβαια, καλό και ανθρώπους οι οποίοι κατά τα δικά τους δεδομένα φαίνονται πνευματικοί. Για μένα είναι νοητικοί. Πνευματικός είναι ο άνθρωπος ο οποίος έχει καταργήσει το νου, το χώρο, το χρόνο, τις λέξεις και τα κοινωνικά δρόμενα, τα θρησκευτικά δρόμενα, τα πολιτικά δρόμενα. Κλείνεις λοιπόν τις 9 πύλες τις ανοιχτές, κάθεσαι στη γωνιά σου
και ψάχνεις για τη 10η πύλη. Αυτό είναι όλο και όλο το μήνυμα αυτής της εκπομπής. Αλλά μια και η ώρα πέρασε λιγάκι και αργήσαμε και κανένα 6 λεπτό, 7 λεπτά, θέλω να σας παρουσιάσω την σημερινή μας καλεσμένη, την κυρία Γιάννα Βασιλείου. Γιάννα, σε καλωσορίζω. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που δέχτηκες την πρόσκλησή μου και είσαι σήμερα κοντά μας. Είσαι παλιά γνώριμη από τους παλιούς φίλους και φίλες τηλεθεατές, όπου έχεις δείξει δείγματα της δουλειάς σου. Σε γνωρίζουν οι φίλες και οι φίλοι ως ποιήτρια, ως συγγραφέα παιδικού βιβλίου, έτσι, ως εκφραστή γενικά, ως εκφράστρια μάλλον, έτσι, γενικά του σωστού, του απλού, του ορθού λόγου. Το καταδύναμη. Ναι, το καταδύναμη. Εμένα με έχεις αφήσει έκπληκτο από τα λίγα συγγράμματα και μια ποιητική συλλογή σου που έχω μείνει έκπληκτος, γιατί μπαίνεις σε ύψος, βάθος και πλάτος της διανόησης. Χειρίζεσαι πάρα πολύ όμορφα το λόγο. Και αυτή είναι η αιτία που σε κάλεσα να πούμε δύο πράγματα σε αυτήν την εκπομπή. Δεν θα αρχίσω απευθείας από το έργο σου. Θα ήθελα λοιπόν να ξεκινήσω την πορεία αυτή, την εξελικτική πορεία αυτή. Να σε πάω πρώτα στα παιδικά σου χρόνια, στα πάτρια εδάφη από που ξεκίνησες και μας ήρθες, τα αρχικά σου βιώματα και τα αρχικά σου ερεθίσματα. Να μας πεις έτσι δύο λόγια από όταν άρχισες να κατανοείς και να καταλαβαίνεις τη ζωή μέσα σε αυτόν τον ψεύτικο κόσμο, όπως αποκαλώ πάρα πολλές φορές. Κάνε μου πρώτα έτσι μια περιγραφή της περιοχής που μεγάλωσες. Μεγάλωσα σε μια περιοχή πάρα πολύ όμορφη, μάλλον σε δύο περιοχές μεγάλωσα. Μεγάλωσα σε μια παραθαλάσσια και σε μια βορείσια. Συνδύασες λοιπόν αυτή την ομορφιά του Έλληνα, ακριβώς, όπου είναι στοιχείο για να γίνει ποιητής. Και το βουνό και η θάλασσα εμπνέει. Έπαιξε πολύ ναι, εμπνέει έναν άνθρωπο. Βέβαια ζούσα όταν πήγαινα στο δημοτικό, όσο καιρό πήγαινα σχολείο, ζούσα στο κάτω λιτρό Κορινθίας, είναι ένα μικρό χωριδάκι 5 λεπτά από το Ξυλόκαστρο. Είναι εκτός του Ξυλοκάστρου. Ναι, λίγο πιο έξω. Ναι. Πηγαίνοντας δηλαδή πορεία προς την Ακράτα. Προς την Ακράτα, προς την Ακράτα. Μετά το Ξυλόκαστρο ακριβώς είναι. Το καμάρι είναι εκεί ζούσα τα παιδικά μου χρόνια μέχρι το δημοτικό, όσο καιρό πήγαινα σχολείο. Μετά έφευγα Πάσχα και Χριστούγεννα και το καλοκαίρι, μετά τα μπάνια που έκανα, και πήγαινα και ζούσα με τη γιαγιά μου στο βουνό, στην Ευρωστίνη. Για προσδιορίσέ μας λιγάκι το μέρος αυτό. Αυτό ήταν ένα μέρος το οποίο ήταν γεμάτο νερά τρεχούμενα, δηλαδή που και αν το πατούσα ήθελε να τρέχει. Είχε πλατάνια, είχε όλα των ειδών τα φρούτα, για μένα ήταν ένας περιπτώσεις παράδεισος, ο οποίος μου έδωσε, μου έδειξε τις μάτια της ψυχής μου, τα πάντα δηλαδή. Ήταν και η γιαγιά μου ένας άνθρωπος ο οποίος έφτασε μέχρι 95 χρονών, άνθρωπος και ήταν ζωντανή, ήταν πολύ έτσι. Και μεταδοτική από ό,τι καταλαβαίνω. Βέβαια, ναι. Σου έδινε πάντα χαρά, δεν ήταν ποτέ γκρινιάρα, δεν με μάλωνε ποτέ, έκανα ό,τι ήθελα, ήμουν και αντάρτης λίγο βέβαια εγώ. Ναι. Αλλά εκείνη ήταν και εκείνη περισσότερο νομίζω, μάλλον της έμεισα και γι' αυτό. Ίσως μόνο από επαναστατικές ψυχές μπορεί να πάρει κανείς κάτι και να αρχίσει να αναδύεται, έτσι, ή μάλλον να βγάζει από μέσα του όλο αυτό το κρυμμένο θησαυρό της ποίησης, της κατανόησης, της αγάπης, του ψαξίματος. Μόνο από τέτοιους ανθρώπους νομίζω ότι εμπνεόμαστε. Θυμάμαι στο δημοτικό σχολείο ήμουν ένας μαθητής του 6, του 7. Όταν ήρθε ένας δάσκαλος από την Αμερική, τι έκανε αυτός ο άνθρωπος? Μας έβαζε και γράφαμε ένα περιστατικό της ημέρας που μας έκανε εντύπωση. Έτσι λοιπόν έβγαλα από μέσα μου αυτόν τον αντάρτη, γιατί η μάνα μου ήταν αντάρτης, με την πραγματική έννοια του αντάρτη, της αντάρτισσας. Κατά πόσον τώρα στέκει, είναι λογικό για τους ανθρώπους του κατεστημένου ή τους παγιωμένους ανθρώπους, δεν ξέρω. Έμαθα από άλλους ότι σκότωσε 8 Γερμανούς. Για να σκοτώσεις ένα Γερμανό όμως έχανες 10 Έλληνες. Έχανες 10 Έλληνες. Το είχαν δηλώσει οι Γερμανοί μόλις κατακτήσαν την Ελλάδα. Δεν ξέρω λοιπόν κατά πόσον ήταν πατριωτικό. Έδειχνε ότι μέσα της όμως δεν συμβιβάζεται. Όπως ακριβώς έχω πει πάρα πολλές φορές και στις εκπομπές, όταν μπει ένα μικρόβιο εξωτερικό πάνω στον οργανισμό του ανθρώπου,
μάχεται ολόκληρος ο οργανισμός να διώξει αυτό το μικρόβιο, αυτούς τους μικροοργανισμούς από το σώμα του. Έτσι λοιπόν δεν μπορώ να μην αιτιολογήσω και τους αντάρτες εκείνης της εποχής ή τους ανθρώπους που έφεραν κάποια αντίσταση στον οργανισμό τους, στην Ελλάδα τους, δεν ήθελαν ξένο κατακτητή. Άσχετα αν ο τρόπος τους ήταν λίγο, ναι, ήταν ακραίος γιατί χανόντουσαν 10 Έλληνες. Ακριβώς, δεν το κρίνω, απλά όχι, το αναφέρω. Δεν μπορούμε να το κρίνουμε. Το αναφέρω. Ο παρορμητισμός λοιπόν ο αντάρτικος, θέλω να πω, ίσως να έχει και δυσμενή αποτελέσματα απάνω μας. Αυτός ο παρορμητισμός, ο αντάρτικος. Πόσες δουλειές έχω χάσει από την αντάρτικη σκέψη. Ξέρεις κάτι, δεν συμβιβάζω. Γιατί και εσύ έκανες αυτό που έκανα και εγώ. Ναι. Μου λέγανε συνήθως, τον απέλυσες. Δεν αφεντικός. Ξέρουμε λοιπόν να βαρύσουμε προσοχή, να βάλουμε το καπελάκι μας στραβά και να την κοπανίσουμε, να φύγουμε. Αυτό λοιπόν το αντάρτικο το έχει κάθε άνθρωπος ο οποίος δεν δέχεται ουσιαστικά να συμβιβαστεί με τις αρχές του. Έτσι. Με οποιοδήποτε κατεστημένο, με οτιδήποτε δηλαδή μας επιβάλλουν οι άνθρωποι. Έτσι λοιπόν είχες και εσύ αυτό το αντάρτικο. Είχα αυτό το αντάρτικο και το είχα και μετά, ας πούμε. Αναγκαστικά έφυγα και ήρθα εδώ για να τελειώσω τις σπουδές μου, γιατί πήγαινα νυχτερινό γυμνάσιο. Πήγαινα αγγλικά, δουλεύα και κοιμόμουν 3 ώρες όλες τις μέρες. Ήμουνα μαζί του 20 βέβαια. Μάλιστα. Παρ' όλα αυτά που έκανα και φασαρία. Πιο δυνατά. Ναι. Πιο δυνατά. Να φέρω λίγο το μικρόφωνο. Είμαι λίγο χαμηλά εγώ στους τόνους. Να φέρω, ναι, η δική μου φωνή είναι μπάσα και έτσι λοιπόν. Και εγώ είμαι λίγο έτσι. Πιστεύω να μην υποφέρεις μέσα, Ελισάβετ, έτσι. Να τα λες, Επίσης, φίλες και φίλοι, έχουμε στο κοντρόλ την Ελισάβετ μας. Την καλή μας. Την καλή μας την Ελισάβετ. Και έτσι κοιμόμουν 3 ώρες όλες και ώρες. Ήρθες εδώ λοιπόν, ναι, ήρθα μετά. Κοιμόσουν πολύ λίγο, όπως κάθε επαναστατικό μυαλό. Κρύωνα λίγο. Κρύωνα πολύ. Ήρθε μια εποχή που πεινούσα πάρα πολύ. Γενικά η ζωή μου ήταν πολύ δύσκολη. Στην εφηβεία αλλά πολύ χαρούμενη. Δηλαδή δεν συμβαζόμουν. Ένιωθες αυτή την ομορφιά της ανεξαρτησίας. Είχα στόχους και όνειρα. Και αυτό μου έδινε. Μ' άφηνε, ας πούμε, να έχω. Δεν μ' άφηνε να έχω μιζέριες και στεναχώριες και τέτοια πράγματα. Ήμουν πάρα πολύ χαρούμενη. Η πρώτη σου επαγγελματική δουλειά για να αρχίσεις να εξοικονομήσεις τα προς το ζήν. Από τα 12. Δηλαδή σε διάφορες δουλειές του ποταριού. Ναι, βέβαια. Ναι. Ναι. Μέχρι ποια ηλικία συνεχίστηκε αυτό? Όλα τα χρόνια. Νομίζω έχω σταματήσει γύρω στα 10 χρόνια κάπου έτσι. Δηλαδή από το συγγραφικό σου έργο άρχισες να συλλέγεις χρήματα από ποια ηλικία? Να συλλέγω χρήματα, τι χρήματα δηλαδή? Δηλαδή έτσι να σου περισσεύουν κάποια χρήματα. Να μου περισσεύουν χρήματα από τη συγγραφική δουλειά. Από το συγγραφικό σου έργο. Α, μάλιστα τώρα, ναι. Πάρα πολλά χρήματα. Ελάχιστα. Για να μην ακούνε πάρα πολλοί άνθρωποι βέβαια ότι ένας συγγραφέας μπορεί να κερδίσει του κόσμου τα χρήματα. Είναι από αγάπη, έτσι. Είναι από... Για να μοιράσει τις ιδέες σου λοιπόν σε όλους τους άλλους ανθρώπους οι οποίοι μάχονται. Δεν είναι ότι το κάνεις για λεφτά. Αυτοί που το κάνουν για χρήματα έχουν ένα άλλο είδος γραφής. Άλλο είδος γραφής. Την ξέρουμε και εμείς αυτή τη γραφή, μπορούμε να την κάνουμε και να βγάλουμε πολλά χρήματα. Και ίσως άλλες συνθήκες οικονομικές όπου να τους βοηθούν αυτές οι οικονομικές συνθήκες να συντηρούνται τουλάχιστον. Έτσι. Κοίταξε, εγώ δούλευα πάντα και προτιμούσα να δουλεύω στο εργοστάσιο προκειμένου να γράφω ό,τι θέλανε εκείνοι. Δηλαδή μπορούσα να γράψω και εγώ πράγματα, ας πούμε, που να έχουν απήχηση, όπως είναι πράγματα τα οποία έχουν σχέση με τη σεξουαλικότητα, με τη λαγνία γενικότερα. Αυτά ήθελε ο δημοσιογραφικός κόσμος, οι εφημερίδες ή τα περιοδικά με τα οποία συνεργαζόσουν. Ναι, εμένα μου έχουν τύχει διάφορα τέτοια περιστατικά. Αλλά και στα βιβλία ακόμα μπορούσες να κάνεις πολύ μεγάλες επιτυχίες. Γράφοντας τέτοια πράγματα. Βέβαια. Ναι. Και να πουλάς πάρα πολλά λεφτά. Αλλά εγώ προτιμούσα να δουλεύω στο εργοστάσιο και να γράφω αυτό που θέλω. Είναι σαν ελεύθερη. Και ασυμβίβαστη. Ναι, δεν ήθελα να με επιβάλλει ο άλλος τι να κάνω. Δεν μ' άρεσε αυτό το πράγμα, δεν ήθελα να το κάνω και δεν το έκανα. Έχεις να μας πεις κάποιο έργο που είναι σταθμός έτσι, στην εξελικτική σου πορεία από τα πρώτα επαναστατικά σου χρόνια? Έχει ξεχωρίσει κάποιο ποίημα ή κάποιες λίγες σειρές που να σου έχουν μείνει? Τώρα να σου πω απ' έξω δεν θυμάμαι πολλά πράγματα εγώ. Έχω εδώ ένα ποίημά σου.
Ένα πράγμα που θυμάμαι μόνο, που μου έκανε εντύπωση γιατί τόνισα πολύ βαθιά, είναι 3 λέξεις είναι όλο και όλο. Ένα τέτοιο θέλω. Ναι, Μια τέτοια ατάκα θέλω. ναι, μία ατάκα τέτοια είναι. Ήταν πρωί και εγώ έγραφα. Ήταν Σαββάτο, δεν δούλευα, έγραφα. Έτσι μέναμε τότε σε ένα πιο μικρό διαμέρισμα και γύρω-γύρω είχε πολυκατοικίες, τσιμέντου. Σηκώθηκα εγώ έξω, βγήκα στο μπαλκόνι, πάντα είχα λουλούδια στο μπαλκόνι και έχω πάντα, γιατί μου αρέσουν πάρα πολύ. Και βλέπω ένα γεράνι πάρα πολύ μεγάλο και ωραίο και κόκκινο. Και γύρω-γύρω βλέπω τα μπετά, ας πούμε, είχε ξημερώσει. Και τότε και έγραψα, μπήκα μέσα και έγραψα ένα γεράνι κόκκινο σαν αίμα, μέσα στην πέτρινη έρημο, με εκδικείται κάθε αυγή. Τι σύλληψη ήταν αυτή. Ναι, δηλαδή, με εκδικείται κάθε αυγή. Δηλαδή έχει τέτοια ομορφιά, ναι, θέλεις να πεις μέσα σε του. αυτό το πέτρινο πράγμα και με εκδικείται, σε τι κάνεις τώρα εδώ πέρα. Και βέβαια με την προηγούμενη ζωή που είχα ζήσει. Μέσα στη φύση, μέσα στον παράδεισο. Ακριβώς, ναι. Και το αυτό. Αυτό το θυμάμαι πάντα απ' έξω. Βέβαια μπορώ να θυμάμαι και άλλες φορές, μπορώ να θυμάμαι και άλλα. Δεν μου έρχεται κάτι, ας πούμε. Τέλεια αντίφαση για να χτυπήσει ουσιαστικά το τσιμέντο. Γιατί ναι. Μην ξεχνάμε ότι το τσιμέντο έχει έρθει στη ζωή μας εδώ και 50 χρόνια. Ο άνθρωπος ζούσε τη φύση. Εγώ στο Μαρούσι έχω γεννηθεί και ωραία, θυμάμαι τον πατέρα μου μας είχε φτιάξει κρεβάτι απάνω στην ακακία. Ναι, η γιαγιά μου κοιμόταν εκεί. Πάνω στο δέντρο μας είχε φτιάξει κρεβάτι και μοσχοβολούσε. Δηλαδή την άνοιξη όταν η ακακία έβγαζε αυτόν τον ανθό τον υπέροχο, μοσχοβολούσαν τα πάντα εκεί πέρα. Και είχαμε με μια κουβερτούλα και ένα σεντονάκι, είχαμε αυτόν τον ευχάριστο ύπνο και αυτή τη γλυκιά παραδείσια ανάμνηση. Λοιπόν, 50 χρόνια είναι που έχει γίνει αυτό το τσιμέντο, έχει χωρίσει μέσα στην ψυχή μας, μέσα στο νου μας και έχει μεταλλάξει ουσιαστικά αυτή την ανθρώπινη οντότητα. Υπάρχουν όχι ψυχές μου, εμένα τουλάχιστον ας πούμε με λυπεί, αλλά δεν μπορεί να μου κάνει και τίποτα εδώ που τα λέω. Τίποτα δεν μπορεί να με επηρεάσει. Δηλαδή με επηρεάζει στο σημείο που θα ήθελα να είμαι κάπου αλλού. Ζεις την εικόνα του παράδεισου. Ναι, ζεις την εικόνα του παράδεισου. Δηλαδή δεν μπορεί να με κάνει να πάθω κατάθλιψη, να πάθω πράγματα τέτοια, γιατί έχω ζήσει άλλα πράγματα. Θα με συγχωρέσει λιγάκι να πάω σε το πρώτο σου ποίημα από αυτή την ποιητική συλλογή που μου έχει κάνει εντύπωση και θα το συζητήσουμε λιγάκι. Ό,τι θέλεις, δεν έχω πρόβλημα εγώ να σου πω ό,τι θέλεις, και δεν το ξέρω. Το ξέρεις εσύ το έχεις γράψει. Λοιπόν, βέβαια το βιβλίο αυτή η ποιητική συλλογή έχει μια υποψία χαμόγελο στις αναπάντεχες απουσίες. Βέβαια και ο τίτλος αυτού του βιβλίου σου, αυτής της ποιητικής συλλογής, είναι καταπληκτικός. Μια υποψία χαμόγελο. Τι να κάνεις. Στις αναπάντεχες απουσίες. Τι μπορείς να πεις, πες μου 2 λόγια. Σκέφτα τον τίτλο. Θέλω να σε ξεψαχνίσω λιγάκι. Δεν θέλω να σε ακούω μόνο στις παρεμβάσεις όπου εννοούνται τα πάντα. Λοιπόν, εδώ θέλω να κατεβάσεις λίγο το επίπεδό σου πάνω στον ορθολογισμό, γιατί και αυτό ακόμα είναι άρρητο. Δεν μπορεί να εξηγηθεί με την λογική. Έχει ρήμα, αλλά είναι άρρητο. Κοίταξε, απουσία δεν είναι μόνο η έλλειψη κάποιου ανθρώπου από δίπλα σου, ας πούμε. Απουσία είναι πολλά πράγματα. Εννοείς ότι η έλλειψη... Απουσία δεν είναι μόνο η απουσία των φίλων, η απουσία των ανθρώπων αγαπημένων που χάνονται. Η απουσία γιατί... Γενικά, απουσία είναι και η φύση που χάνεις. Απουσία είναι πράγματα αγαπημένα. Οπωσδήποτε. Δηλαδή μπορεί να το μαρτυρήσει. Η κιθάρα σου, ας πούμε, τη χάσεις, δεν είναι απουσία. Δηλαδή, γενικά... Αν δεις ένα χαμόγελο που άλλα λένε τα μάτια και άλλο λέει το λοξό χαμόγελο, μπορείς να το χαρακτηρίσεις απουσία. Ναι, δηλαδή εκείνη τη στιγμή είσαι σε μια άλλη κατάσταση του παράδεισου υπάρχει ένα ποίημα εκεί. Και είσαι απόν. Πρέπει να υπάρχει μέσα εδώ. Υπάρχει ένα εκεί. Τέτοιο ποίημα. Ακριβώς ίδιο. Ακριβώς. Και θα το δεις εκεί. Είναι μια... Ίσως να το διάβασα έτσι. Είναι ένα πράγμα που το προέβλεψα, μια καταστροφή σε ένα πολύ παιδικό μου πρόσωπο, τουλάχιστον 2 χρόνια πριν ή 3. Προέβλεψα. Και ήξερα πως θα υπάρχει απουσία. Ήξερα και πως υπήρχε την ώρα που είμαστε μαζί, υπήρχε απουσία. Και αυτό απουσία. Και τώρα αυτή τη στιγμή που σου έρχεται αυτή η ενθύμηση και αυτή η εικόνα αυτού του περιστατικού, είσαι απούσα από εδώ. Ναι, έχεις πάει σε αυτό το περιστατικό. Πάει σε αυτό και το περιστατικό. Άρα μπορούμε δηλαδή είμαι σε εκείνο το μέρος, ας πούμε. Να ταξινομήσουμε δηλαδή, και τον τίτλο. Είμαι μία εκεί και μία εδώ, ας πούμε. Ναι. Μπορούμε να ταξινομήσουμε τον τίτλο αυτού του βιβλίου, αυτής της ποιητικής συλλογής, στην απουσία, στο λοξό χαμόγελο, αλλά η σκέψη μας είναι αλλού. Το χαμένο, ας πούμε.
Και είναι και εκείνο το δίθεν που βρίσκει κανείς, ας πούμε, στους ανθρώπους. Κουβέντες Το δίθεν. που χρήζουν ανάλυσης, Ναι. για να μπορέσει να κατανοήσει ο ένας τους χίλιους Εγώ μέσα δεν από αυτή έχω, την ναι, εκπομπή. το ξέρω πολύ καλά ότι είναι λίγο δύσκολο, γιατί εμένα στην αρχή οι άνθρωποι πολύ δυσκολεύτηκαν να με δεχτούν και ακόμα δεν με δέχονται πολλές φορές. Δεν σε καταλαβαίνουν, όχι δεν σε Όχι ότι δέχονται. δεν το λέω με την έννοια ότι Ναι. έχουν άδικο οι άνθρωποι, ούτε μπορώ να πω τίποτα. Γιατί έτσι είναι αυτή τη στιγμή. Ίσως αύριο να μην είναι. Να είναι- Φάσεις είναι λοιπόν Ακριβώς. όπου η εξέλιξη, η εξελικτική πορεία της κάθε ύπαρξης την κάνει να Βεβαίως, κατανοεί αύριο- τα ανάλογα πράγματα. Ακριβώς. Αύριο μπορεί ο άνθρωπος αυτός να καταλάβει, ας πούμε, πράγματα πολύ περισσότερα από αυτά που καταλαβαίνω. Και θα είναι ευχής έργο να το βλέπεις. Κοίταξε, η παροιμία λέει εκεί που είσαι ήμουνα και εκεί που είμαι θα έρθεις. Ναι. Άρα λοιπόν θα σου ανοιχτούν άλλα κανάλια. Μπορεί να φαίνονται σαν πτώσεις αυτά τα κανάλια σε σένα. Όμως σε ένα τρίτο που παρατηρεί την εξέλιξή σου ή την εξελικτική σου πορεία, φαίνεται αυτή η διαφορά σαν ένα επίπεδο διαφορετικό. Γιατί ξέρεις, είναι σπήρες η γνώση. Ναι, ξέρω, Και είναι επόμενη σπίτι. κοίταξε, σπήρα που παίρνει μια κάθοδο, αλλά κοίταξε, το επόμενο βήμα είναι άνοδος. Ναι. Μπορεί να είσαι στην κάθοδο της σπήρας, αλλά πράγματι είναι ένα διαφορετικό σκαλοπάτι. Ένα σκαλοπάτι Το ανώδου. βλέπεις, ας πούμε, διαφορετικά είναι. Θα με συγχωρήσεις για λίγο έτσι, Ναι. να δώσω μια ιδέα στους Ό,τι φίλους νομίζεις τηλεθεατές εσύ. από αυτή τη δουλειά σου. Είσαι ελεύθερος να κάνεις ό,τι θέλεις. Είναι Σύμφωνα με την έλλειψη των θηρίων. Πάμε λοιπόν. Τίτλους δεν έχω δει να βάζεις στους. Όχι, σε αυτό στα νομίζω δεν βιβλία έχω σου. βάλει. Δεν Σε αυτό ξέρω. το βιβλίο. Δεν έχεις Δεν βάλει ξέρω αν σε έχω όλα. βάλει. Σε όλα είναι. Είναι ωραίο. Δεν το θυμάμαι. Υποψιάζεσαι τον τίτλο. Το ψιάζω. Και λέει λοιπόν η Γιάννα μας. Μια υποψία από χαμόγελο και μια μικρή χαραμάδα φως δεν φτάνουν για να ζήσεις. Μα πώς με τη θέλησή σου να χαθείς. Μα πώς με τη θέλησή σου να χαθείς. Να μην ελπίζεις. Όταν ξέρεις πως υπάρχει μια υποψία από χαμόγελο, έστω και αυτή η μικρή χαραμάδα από φως. Το θυμήθηκες τώρα. Ναι, ναι. Για πες μας δύο λόγια. Πάρ' το κοντά σου. Είναι αυτό που λέγαμε πριν. Ναι, είναι αυτό που λέγαμε πριν.